Αλλά όταν σου κάθεται όμως. Είναι και ικανοποίηση. Είναι φοβερή ικανοποίηση, είναι φοβερή ικανοποίηση και γιατί δεν χαίρεσαι μονάχα εσύ. Δηλαδή λες και τα κάνω ένα δώρο και πάπ το δίνω, θα το δώσω. Εγώ αυτό έτσι νιώθω. Σαν μικρός Άγιο Βασίλης. Στο λόγο της τιμής μου βγήκα. Το πιστεύω. Στο λόγο της τιμής μου βγήκα έτσι τώρα. Κάνω μία βόλτα και. Δηλαδή αν ήταν αυτό, αν ήταν ας πούμε φρούτα, θα σας είχα πω ένα καλάθι του καθενός. Διάφορα φρούτα. Έτσι είναι η ταινία. Δηλαδή η Βάνα Μπάρμπα κάνει ένα ρόλο, θα γουστάρετε, δηλαδή δεν την έχετε ξαναδεί, ούτε έχει κάνει στην περιπένεια ότι η Βάνα μπορεί να παίξει. Θα μπορεί να παίξει έτσι. Τα παιδιά δηλαδή θα τη λατρέψετε, είναι θεία. Ο Κιμούλης κάνει ένα ρόλο σύνθετο, φοβερά σύνθετο ρόλο, που ακούς μέσα ολόκληρη την πρώτη πράξη του Εσχύλου, τον Προμηθέα. Άμα το ξέρεις αυτό, μαγιά, το ξέρεις, λες, καταλαβαίνεις που είναι η αναφορά. Άμα δεν το ξέρεις, πάλι καταλαβαίνεις τα πάντα, χωρίς να ξέρεις ότι αυτό είναι το Εσχύλου. Νομίζεις το έγραψα εγώ. Καταλαβαίνεις. Αυτό το πανηγύρι, το φοβερό πανηγύρι, που είναι ο Εσχύλου, το αυτί σου ακούει Εσχύλου, όλη την πρώτη τάξη, λες τι έγινε ρε. Και το μάτι σου τι βλέπει, τον Έαντα. Βλέπει τον Έαντα την ώρα που έχει θολώσει ο Έαντας ο νους του και έχει πάρει το χασαπομάχαιρο και σφάζει τα τραγιά, σφάζει τα άλογα, τα μουσκάρια και νομίζω ότι σφάζει τον Οδυσσέα, ότι σφάζει τον Αγαμέμνονα, όλους αυτούς δηλαδή που τον αδικήσανε και δεν του δώσανε τα όπλα που δικαιούτο, τα όπλα του Αχιλλέα και τα πήρε αντί για τον Έαντα, τα πήρε αυτό κτλ. Και έχει θολώσει και αυτό το πράγμα κάνει. Αλλά ο Κιμούλης όμως επειδή είναι ηθοποιάρα, και επειδή είναι και κατέχει καλά, γιατί έχει παίξει και το ένα έργο και το άλλο. Έχει κάνει εδώ, έχουμε κάνει μία φορά, δηλαδή θα γουστάρετε. Και μουσική θα